Κεφάλαιο βία και αγάπη. Ας εξετάσουμε τώρα την έννοια της βίας, έναν όρο που φέρει ενσωματωμένη ασάφεια. Παρόλο που συχνά ισχυριζόμαστε ότι δεν πρέπει να είμαστε βίαιοι ή να πληγώνουμε άλλους, πρέπει να παραδεχθούμε, και αυτό το λέω όχι μόνο ως φροηδικός, αλλά ως παρατηρητής της ανθρώπινης φύσης, ότι η αλήθεια μπορεί να είναι απαράλλακτα επώδυνη για τον περισσότερο κόσμο. Είναι άλλο θέμα να καθορίσουμε πώς καθοδηγούμαστε μέσα σε αυτήν την αλήθεια στην καθημερινή μας ζωή. Με αυτήν την έννοια, η ευθύνη μας ως θεωρητική είναι να προκαλούμε τους ανθρώπους, να τους προκαλούμε ακόμα και αν αυτό σημαίνει να τους πληγώνουμε. Αυτό μας οδηγεί σε μια σημαντική συζήτηση για την πολιτική ορθότητα. Έχω γράψει για αυτό το θέμα σε ένα από τα κείμενά μου, ίσως στο Cambridge University ή σε μια άλλη ιδρυματική εκδήλωση στο Ηνωμένο Βασίλειο. Εκεί ανέλυσα την κατάσταση όπου τρανς άτομα διοργάνωσαν διαμαρτυρίες κατά της πρόσκλησης ενός συγκεκριμένου ανθρωπολόγου ή βιολόγου που πρακτικά υποστήριζε πλήρως τα δικαιώματα των τρανς ατόμων. Ωστόσο, το ουσιώδες της επιχειρηματολογίας της ήταν ότι η βιολογία εξακολουθεί να έχει κάποιον ρόλο στον καθορισμό της σεξουαλικής ταυτότητας, πέρα από την κοινωνική κατασκευή. Ενώ η κοινότητα των τρανς δικαίως διαμαρτύρεται απέναντι στην οπτική της, αυτό που με έκανε να σοκαριστώ ήταν η αντίδρασή τους κατά τη διάρκεια της ομιλίας της. Δεν αντιδρούσαν μόνο κατά της παρουσίας της, αλλά άνοιγαν ειδικούς χώρους για τους ανθρώπους που θα μπορούσαν να αντιληφθούν τις ιδέες της ως ενοχλητικές, συμπεριλαμβανομένων των παιδιών, προσφέροντας τσάι και δημιουργώντας ένα καταφύγιο. Γιατί δεν συμμετείχαν σε μια σκεπτική, λογική συζήτηση με την εν λόγω ακαδημαϊκό? Αυτή είναι μια ερώτηση που απευθύνω στους συναριθμούμενους συνοδοιπόρους της αριστεράς. Γιατί δεν εκμεταλλευτήκατε την ευκαιρία να αμφισβητήσετε τις απόψεις της μέσω κριτικής αντιπαράθεσης? Είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι ο Ζακ Λακάν, ένας βιολογικός δετερμινιστής, δήλωσε ξεκάθαρα ότι μια βιολογική γυναίκα, αναγνωρισμένη έτσι από τη γέννησή της, μπορεί να υιοθετήσει συμβολικά μια ανδρική ταυτότητα και αντίστροφα. Υπάρχουν ακόμα δυνατότητες για διάφορες μεταθέσεις και ρευστές ταυτότητες. Αυτές είναι ανοιχτές πιθανότητες. Συνεπώς, απλώς να απορρίπτει κανείς τη θέση που αμφισβητεί, την απλότητα της αυτοταυτοποίησης ως θέμα προσωπικής αίσθησης και ελεύθερης επιλογής, είναι ανεπαρκές. Για να αναδείξουμε το ζήτημα περισσότερο, ας εξετάσουμε τις εξωτερικές επιλογές. Όταν πηγαίνετε σε ένα κατάστημα για να αγοράσετε γλυκό, μπορεί να αναρωτηθείτε αν θα επιλέξετε τούρτα φράουλα, cheesecake ή σοκολατένια τούρτα. Ωστόσο, το φύλο κάποιου και η σεξουαλική του ταυτότητα δεν πρέπει να περιορίζονται σε μια τέτοια επιλογή. Δεν είναι απλώς θέμα προτίμησης. Περιλαμβάνει μια ριζική αναδιαμόρφωση της ύπαρξής μας. Μια ταυτότητα που λειτουργεί σε ένα βαθύτερο ασυνείδητο επίπεδο. Παρουσιάζω αυτές τις ιδέες για να δοκιμάσω την κατανόησή σας, όχι ως προσωπική κριτική, αλλά ως μια αφηρημένη ενασχόληση. Τα θέματα της αγάπης μπορούν να προκαλέσουν παθιασμένες αντιδράσεις. Πράγματι, συμφωνώ ότι το να είσαι ερωτευμένος δεν είναι μια συνειδητή επιλογή
με την παραδοσιακή έννοια. Δεν είναι θέμα απόφασης, όπως να πούμε θα ερωτευτώ τώρα αυτό το άτομο. Η αγάπη μας συμβαίνει, συχνά απροσδόκητα. Είναι μια υποκειμενική εμπειρία που αναπτύσσεται μέσα μας, κάποιες φορές παθητικά, και εν συνεχεία μόνο συνειδητοποιούμε ότι είμαστε ερωτευμένοι. Τέτοιες ριζικές αποφάσεις δεν λαμβάνονται συνειδητά, αλλά αντιμετωπίζονται περισσότερο ως μια πράξη πίστης. Η αγάπη μπορεί να είναι μια βαθιά μεταστροφή και ακόμη και μια πληγωμένη εμπειρία, διαταράσσοντας την καθημερινή μας ζωή και προκαλώντας προκλήσεις στη διατήρηση της σταθερότητάς μας. Έχω κάνει συζητήσεις με άτομα στη Σλοβενία που έχουν υποβληθεί σε χειρουργικές επεμβάσεις για να αλλάξουν τη γενετική τους ταυτότητα. Μου μοιράστηκαν τις ιστορίες τους για τον ανυπέρβλητο πόνο που βίωσαν. Η χειρουργική επεμβατική διαδικασία δεν είναι καθόλου απλή. Περιλαμβάνει ώρες υπό αναισθησία και η αφύπνιση στην επιθυμητή ταυτότητα είναι ένας δύσκολος και πονεμένος δρόμος. Δυστυχώς, πολλοί άνθρωποι που υποβάλλονται σε τέτοιες αλλαγές αντιμετωπίζουν τεράστιες ψυχολογικές προκλήσεις και μερικοί ακόμα φτάνουν στο σημείο να αυτοκτονήσουν. Αν και αυτό δεν αντιτίθεται στη μετάβαση, τονίζει τη βαθιά και συχνά ταραχώδη φύση της ελευθερίας και της αυτογνωσίας. Η αγάπη στην πιο αγνή της μορφή είναι ένα φαινόμενο απίστευτα βίαιο, όχι στο νόημα της σωματικής βλάβης, αλλά στη διαταραχή της καθημερινής ύπαρξής μας. Όταν ερωτευόμαστε με πάθος, μπορεί να αναστατώνουμε τις προτεραιότητές μας, παραμελώντας τους φίλους, την εργασία και άλλες πτυχές της ζωής μας. Η αγάπη απαιτεί την πλήρη προσοχή και αφοσίωσή μας, αναστατώνοντας την καθημερινή ρουτίνα μας. Με αυτή την έννοια, η αγάπη μπορεί να θεωρηθεί ως μια μορφή καλής βίας, μια έντονη και αποκλειστική εμπειρία που την ξεχωρίζει από την γενικευμένη βουδιστική έννοια της αγάπης για όλα τα ζώντα όντα. Εδώ η ψυχανάλυση μπορεί να προσφέρει μια εσωτερική ματιά. Τι γίνεται αν η ταυτότητα που έχετε επιλέξει, ακόμα και ασυνείδητα, δεν είναι θέμα βιολογικού πεπρωμένου, αλλά μια πολύπλοκη και βαθιά προσωπική απόφαση? Τι γίνεται αν αυτή η ταυτότητα γίνεται ένα αναπόσπαστο μέρος της ύπαρξής σας, μέχρι το σημείο που η ζωή σας να αισθάνεται κατεστραμμένη χωρίς αυτήν? Ακριβώς αυτές οι μεταφυσικές αποφάσεις για την αγάπη και την προσωπική ταυτότητα έχουν γίνει αντιμόδα, ξεπερασμένες στην σύγχρονη εποχή. Ας ολοκληρώσουμε με ένα αστείο παράδειγμα που άκουσα κατά την επίσκεψή μου στην Αργεντινή, θέτοντας αρχικά υπόψη ότι στην ψυχανάλυση πρέπει να αποφασίσουμε αν τα συμπτώματα κάποιου είναι παθολογικά και απαιτούν πλήρη ανάλυση. Στην Αργεντινή, μέχρι τη δεκαετία του 1960, αν κάποιο άτομο ήταν σεξουαλικά άτακτο, άλλαζε δηλαδή τον ένα σύντροφο μετά τον άλλον, θεωρούνταν παθολογικό πρόβλημα και υπόκειτο σε ανάλυση. Η ερώτηση που τίθεντο ήταν γιατί αλλάζει συντρόφους? Ωστόσο, με μια μετατόπιση της συμβολικής τάξης, σήμερα η πλήρης πίστη στο σύντροφό σας θεωρείται παθολογική ψύχωση που πρέπει να θεραπευτεί. Αυτό δείχνει πως οι κοινωνικοί κανόνες και η συμβολική τάξη μπορούν να αλλάξουν με την πάροδο του χρόνου, αντανακλώντας την εξελισσόμενη κατανόηση του τι θεωρείται φυσιολογικό ή παθολογικό. Στην ουσία, η αγάπη μπορεί να είναι πληγωμένη, αλλά μέσω εμπειριών
όπως η αγάπη και η αφοσίωση στο πολιτικό έργο ή τη θεωρία, η ζωή αποκτά νόημα. Χωρίς αυτές τις παθιασμένες δράσεις, η ζωή χάνει την ζωντάνια και τον σκοπό της. Αυτό είναι το πολύτιμο μάθημα που μας προσφέρει η ψυχανάλυση. Πράγματι, το πρώτο μάθημα του Φρόιντ είναι ότι οι ελεύθερες σχέσεις δεν είναι πραγματικά ελεύθερες, αλλά καθορίζονται από τις ασυνείδητες προκαταλήψεις, τις προκαταλήψεις και τις επιθυμίες μας. Είναι ηρωνικό ότι αυτό που αντιλαμβανόμαστε ως ελεύθερες σχέσεις επηρεάζεται στην πραγματικότητα από κρυμμένες δυνάμεις μέσα μας. Ας μοιραστώ ένα αστείο ανέκδοτο από μια γνωστή Σλοβένα θεατρική σκηνοθέτηδα που εργάζεται στο Μόναχο. Επικοινώνησε μαζί μου επειδή είχε χρησιμοποιήσει την έκδοση της επαναγραφής μου της Αντιγόνης στην παραγωγή της. Στην αρχή ρώτησε κάθε ηθοποιό πώς προτιμά να το απευθύνεται, ως αυτός, αυτή, αυτή στον πληθυντικό και ούτω καθεξής. Η απάντηση που έλαβε από όλους τους ηθοποιούς ήταν ότι θα έπρεπε να τους ρωτάει κάθε μέρα, επειδή η αίσθησή τους για τη γενετική τους ταυτότητα θα μπορούσε να αλλάξει από μέρα σε μέρα. Παρόλο που αυτό μπορεί να φαίνεται αστείο, θέτει το ερώτημα της μείωσης της σεξουαλικής ταυτότητας σε θέμα παροδικής ευχαρίστησης ή προσωπικής προτίμησης. Αποστερεί τις βαθιές και πολύπλοκες εμπειρίες των ανθρώπων που υποβάλλονται σε χειρουργικές και ψυχολογικές μεταμορφώσεις για να συνεκτιμήσουν την ταυτότητά τους με τον αληθινό εαυτό τους. Για αυτούς δεν πρόκειται για άμεση ευχαρίστηση, αλλά για την υποβολή του εαυτού τους στο να υποστούν τον τρομακτικό πόνο που συνεπάγεται με την όλη διαδικασία. Το ζήτημα της βίας και του βλαψίματος των άλλων είναι ένα πολύπλοκο θέμα. Πιστεύω ότι η βία αυτή καθ' αυτή δεν είναι ουσιαστικά θετική ή αρνητική. Εξαρτάται από τα πλαίσια και τα μέσα μέσω των οποίων ασκείται. Όταν οι άνθρωποι υφίστανται καταπίεση, μπορεί να καταφύγουν στη βία ως μέσο αντίστασης και απελευθέρωσης. Οι καταπιεστές από την άλλη πλευρά συχνά υποστηρίζουν την ειρήνη, επειδή τους επιτρέπει να διατηρήσουν την κυριαρχία τους στις κατεχόμενες περιοχές. Σημαντικό είναι και το επίπεδο στο οποίο προκαλούμε βλάβη στους άλλους. Η εισαγωγή της ιδέας του ασυνείδητου και του διαιρεμένου υποκειμένου του Φρόιντ περιπλέκει περαιτέρω το θέμα, καθώς τονίζει τις πολυπλοκότητες της ανθρώπινης ψυχολογίας και την αλληλεπίδραση των συνειδητών και ασυνείδητων δυνάμεων. Είναι σημαντικό να κατευθυνθούμε σε αυτές τις συζητήσεις με μια βαθιά κατανόηση του ασυνείδητου και των επιπτώσεών του στις υποκειμενικές μας εμπειρίες. Η εξερεύνηση του διαιρεμένου υποκειμένου θέτει σημαντικά ερωτήματα για την ταυτότητα, την επιθυμία και τους τρόπους με τους οποίους το ασυνείδητο επηρεάζει την αντίληψη και τις ενέργειές μας.